Γεια σας παιδιά, Αντιγόνη εδώ. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι σαν ενημέρωση θα έλεγα, εντάξει. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε αρχικά ας ξεκινήσουμε αρχικά με το ότι άμα είσαι YouTuber ή αλλιώς βλέπεις βίντεο μου και βλέπεις και πολύ πιο διάσημο YouTuber βίντεο, έχει συμβεί αυτό το θέμα. Δηλαδή υπάρχει βασικά τώρα πλέον οι YouTubers αυτό το καιρό τσακώνονται για κάποιο λόγο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ξέρω ότι υπάρχουν διαμάχες φυσικά μεταξύ τους, αλλά μπορούν να το λύσουν και αλλιώς. Εντάξει, τώρα άλλο άμα βγαίνει ο κάθε βλάκας, θα το πω έτσι, και λέει τη γνώμη του. Εντάξει, αυτό φυσικό είναι, δεν θα το δεχτεί κάποιος, και άμα το πει και με προσβλητικά λόγια, όμως θα πείτε κι εσύ ναι, και εσύ γι' αυτό ανεβάζεις βίντεο, το βλέπω από τον άλλον. Δεν εκπροσωπώ κανέναν όμως με κανέναν. Προσπαθώ να δείξω κι εγώ από τη θέση μου που είμαι κατώτερη στο YouTube, ότι δεν είναι ωραίο ψυχολογικά να σε βλέπει ο θεατής. Δηλαδή τώρα εγώ μιλάω σε εσάς, άμα τσακωθώ εγώ με κάποιον YouTuber τώρα, δεν θα σας αρέσει αυτή τη μάχη που θα ξεκινήσει, και γενικώς όταν βλέπω τέτοια βίντεο δεν μ' αρέσουν, αλλά δεν ήταν ο σκοπός αυτού του βίντεο. Λοιπόν, ήθελα να σας πω ότι τελικά δεν έγινε την Κυριακή το βίντεο, επειδή η κολλητή μου δεν μπόρεσε, είχε κάποια δουλειά. Αλλά σήμερα το απόγευμα θα κάνουμε αρκετά βιντεάκια και παίζει να ανέβουν ή σήμερα κάποιο το βράδυ ή αύριο το πρωί με απογευματάκι, έτσι. Επίσης, ακόμα δεν ξέρουμε πώς θα το ονομάσουμε το κανάλι. Όταν θα έρθει το απόγευμα θα σας πούμε. Επίσης θα κάνουμε challenges. Στο κανάλι γενικώς δεν θα κάνουμε challenges, αλλά μπορεί κάπου να κάνουμε και κάποιο challenge, γιατί μας αρέσουνε. Αλλά το πρώτο μας βίντεο θα είναι κάπως διαφορετικό. Θα σας κάνω ένα μικρό βιντεάκι που θα σας λέω παράδειγμα, άμα έρθει φίλη μου και πριν έρθει, θα σας πω πώς τελικά βρήκαμε να το ονομάσουμε, θα σας πω, μην ανησυχείτε γι' αυτό. Επίσης, επειδή δεν έχω ανεβάσει για βίντεο ημέρες, επειδή σας είπα θα ανεβάσω στο κανάλι, να ξέρετε σίγουρα ότι σε ένα από τα δύο κανάλια, και νομίζω περισσότερο με την κολλητή μου, θα ανεβάζουμε μία φορά την εβδομάδα ή μία φορά στις 2 εβδομάδες ή μπορεί και μία φορά το μήνα, γιατί δεν πολύ συναντιόμαστε μέσα στα σπίτια, συναντιόμαστε πιο πολύ έξω, αυτό πρέπει να το ξέρετε, και πλέον επειδή έχουμε διάφορες υποχρεώσεις από εδώ και πέρα δεν θα είναι κάπως εύκολο. Τώρα όμως για μη σας τα πολυλογώ, αυτά ήθελα να σας πω, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εύχομαι να σας αρέσει το καινούργιο κανάλι, γιατί θα βλέπετε τα πρόσωπά μας, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Στο προηγούμενο βίντεο επίσης δεν μίλησα, σας μπουρλανα λίγο τώρα, αλλά τι να κάνω, πρέπει να σας τα πω όλα μαζεμένα. Στο προηγούμενο βίντεο δεν μιλούσα, γιατί ήθελα πιο πολύ να υπάρχει μουσική και να πληκτρολογώ εκείνη την ώρα, μόνο αυτό. Τι άλλο να σας πω, ναι, θα σας πω, θα ανεβάσω ένα μικρό βιντεάκι όπως σας είπα το απόγευμα, οπότε η φίλη μου θα έρθει κατά τις 6, κατά τις 6 παρά 10, 6 παρά 4, κάπου εκεί θα κάνω το βίντεο. Δεν θα το δημοσιεύσω γιατί θα συνεχίσει λίγο, μπορεί να μιλήσει και η φίλη μου στην κάμερα, δεν ξέρω ακόμα. Επίσης, εκτός ότι είναι μια διαδικασία που πρέπει να ερχόμαστε,
Μπορεί να δείτε κάποιο βίντεο, μπορεί να είναι χειμώνα όμως, και να φοράμε κάποιο ίσως καλοκαιρινό ρούχο. Μην μας παρεξηγήσετε, γιατί σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε αρκετά βίντεο μαζί. Όπως σας είπα, μπορεί να ανεβάζουμε 2 το μήνα, 3, οπότε θα πρέπει να έχουμε αρκετά γκαβάτζα να έχουμε. Γιατί δεν συναντιόμαστε, πραγματικά δεν συναντιόμαστε πλέον στα σπίτια ο ένας του αλλού, και στο σπίτι της κολλητής μου δεν έχει υπολογιστή, δεν έχει κάμερα υπολογιστή, με αποτέλεσμα να συναντηθούμε σήμερα εδώ και θα κάνουμε αρκετά πράγματα. Λοιπόν, τώρα τι άλλο να σας πω, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Στο Stardoll με έχετε δει που είμαι έτσι, θα αλλάξω, εντάξει. Το έχω ψιλοαφήσει αυτό τον καιρό το Stardoll, γιατί έχω και άλλες ασχολίες όπως σας έχω πει. Δηλαδή μέχρι τα Χριστούγεννα, επειδή σας είπα θα έχω κάποιες δουλειές, δεν θα μπορώ να μπαίνω τακτικά, επειδή δίνω, εντάξει να σας το πω κιόλας, δεν είναι κάτι σημαντικό, δίνω και ένα δεύτερο πτυχίο στα αγγλικά. Πώς να σας το εξηγήσω, δηλαδή έδωσα ένα το Μάιο και επειδή σκέφτηκα να δώσω κι άλλο ένα που δεν έχουν βγει ακόμη τα αποτελέσματα, θα βγουν αρχές Σεπτέμβρη, έχω σκοπό να βάλω και ένα δεύτερο πτυχίο. Γι' αυτό το λόγο, εντάξει, το πρώτο πτυχίο που έδωσα κιόλας δεν ήταν και πολύ αξιόπιστο. Τώρα θα δώσω το Michigan, γνωστό στους περισσότερους. Τώρα τι άλλο να σας δείξω, επίσης, όπως σας είχα πει παλιά, δεν εμπιστεύομαι καθόλου αυτούς που λένε πήγαινε στη ιστοσελίδα αυτή. Λοιπόν, δεν θα το κάνετε παιδιά, να μην τα πιστεύετε καθόλου αυτά. Δηλαδή είναι ψευτικές σελίδες, δεν δίνει καμία στο Stardoll, μα καμία πιο φτηνά ή κάτι άλλο. Δεν μπορώ να σας το πω αυτό γιατί δεν είναι. Επίσης θα ήθελα πάρα πολύ, επειδή θα κάνουμε περισσότερα βίντεο με τη φίλη μου, μπορεί να κάνουμε και επειδή μας αρέσουν εμάς γενικώς τα βίντεο σχολιασμού, αντιδράσεων, μπορεί να κάνουμε και κάποιο vlog. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο το vlog θα γίνει. Μπορούμε να κάνουμε challenge όπως σας είπα πιο μετά. Μπορούμε να φτιάξουμε, να σας δείξουμε κάποια ρούχα που μπορεί να έχουμε αγοράσει. Πήγαμε πρόσφατα στην Πάτρα, αλλά δεν έδειξα σκηνές, γιατί δεν έχω τηλέφωνο βασικά. Τι άλλο, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω, γιατί θέλω να είναι ήρεμο το βιντεάκι αυτό και να μην φρικάρετε, γιατί θα σας δείξω το επόμενο βίντεο που θα είναι σε λίγο. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε, να περιμένετε ή το βραδάκι ή αύριο μέχρι το πολύ το απόγευμα να σας έχω βίντεο. Οπότε τα λέμε, γεια σας!